Απόψε, αγαπητοί φίλοι, τροποποιούμε το κανονικό μας πρόγραμμα για να σας μεταδώσουμε εκτάκτως το τελευταίο επεισόδιο της σειράς Luna Park που επρόκειτο να προβληθεί προχθές Πέμπτη. Η αλλαγή αυτή αποφασίστηκε εξαιτίας της καθυστερήσεως της διεξαγωγής του αγώνα μπάσκετ Ελλάδος-Τουρκίας που μεταδόθηκε ζωντανός από την Κωνσταντινούπολη προχθές. Οι εκπομπές μας, τραγουδώντας, γελώντας, χορεύοντας και εδώ Hollywood, αναβάλλονται. Αποχαιρετούμε λοιπόν το Luna Park που μας κράτησε συντροφιά τόσα χρόνια.